Κάθε πρωί στις 8 στον Ζου 90,8 έχει Big Bad Wolf και Breakfast Club. Θέλεις να δοκιμάζεις δονητές? Όχι. Γιατί? Να τις βάλω εγώ, ναι. Τι να τις βάλεις? Ναι. Να το πιάσω, να το βάλω εγώ, ναι. Α, να το βάλεις εσύ το δονητή. Να το δοκιμάσεις. Όχι σε μένα, ρε. Να το δοκιμάσεις. Στην κοπέλα να της το βάλω εγώ. Γιατί δεν θα το δοκιμάσεις ένα? Θα παίρνεις πολλά λεφτά, 6.000 ευρώ το μήνα θα παίρνεις. Τι λέει, ρε παιδί? Ναι, ρε. Τι είναι μωρέ, εντάξει. Ξέρω εγώ. Δεν είναι τίποτα, δεν είναι κακό. Δεν είναι δύσκολο, ναι. Είναι σαν να κάνεις κακάκια προς τα μέσα. Όχι, δεν μ' αρέσει αυτή η αίσθηση. Δεν σ' αρέσει. Δεν μου λες, θέλεις να σου πω σίγουρους τρόπους? Δεν θα πάρω από αυτή την αίσθηση. Προτιμώ να κάνω κακάκια προς τα έξω. Πήραμε να σε ξυπνήσουμε, το ζήτησε η Γιάννα, η αδερφή σου. Καλημέρα. Πώς παίρνουν μπρος οι γυναίκες? Τι κάνετε? Είμαστε καλά, εσείς τι κάνετε, είστε καλά? Καλά είμαι και εγώ και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ποια είναι η Χαλκιώτηνα? Από το Facebook. Το Facebook, η Χαλκιώτη, ρε. Έχετε πολύ φασαρία όμως, γιατί? Είμαι στον απορροφητήρα. Φύγε από τον απορροφητήρα. Άντε πάλι. Τι κάνεις στον απορροφητήρα, ρε? Τσιγάρο. Είναι ο δεκάλογος του άντρα για την ιδανική γυναίκα. Σημείωσα 10 πράγματα τα οποία πώς θέλετε εσείς την ιδανική γυναίκα. Αφού θα είναι δεκάλογος, πόσα θα σημειώσεις? Είναι 10. Όταν χτυπάει το τηλέφωνο στις πρώτες εβδομάδες, μωρό μου, κάποιος συζητάει. Για σένα είναι στους 6 μήνες. Στα 6 χρόνια χτυπάει το τηλέφωνο. Δεν τα ακούς? Δεν τα ακούς? Ποιος είναι ο Μαυρίδης? Ο Τόνι ο Μαυρίδης είναι ο άντρας, ο πρώην της Έλληνας Παπαρίζου. Το θυμάσαι εκείνον το... που είναι λίγο... Έχει ήδη κυκλοφορήσει το πρώτο της τραγούδι που ακούγεται στον τίτλο «Σε ευχαριστώ Τόνι». Μας το είχε στείλει κιόλας. Ακούει στον τίτλο, όχι ακούγεται στον τίτλο. Ναι, ακούει στον τίτλο «Σε ευχαριστώ». Και πώς πάει αυτό? Σε ευχαριστώ Τόνι μου. Σε ευχαριστώ. Λέει και το όνομα στο τραγούδι. Μάλλον να τον ευχαριστήσει προσωπικά τον. Επιστρέφεις από τη δουλειά και στις πρώτες εβδομάδες τι λες? Τι λες? Στις 6 πρώτες εβδομάδες. Αγάπη μου γύρισα. Αγάπη μου γύρισα. Στους 6 μήνες γύρισα. Στα 6 χρόνια τι μαγείρεψε η μάνα σου σήμερα για να φάμε? Κάθε πρωί στις 8 στον Ζου 90,8 έχει Big Bad Wolf και Breakfast Club.